τα μέτρα στήριξης της περιφερειακής τηλεόρασης δεν μπορούν να εφαρμοστούν και δεν εφαρμόστηκαν, τόνισε ο Βασίλης Γκεγκέρογλου στο πλαίσιο παρέμβασής του στη Βουλή, καλώντας την κυβέρνηση να ενισχύσει έναν κλάδο που έπαιξε σημαντικό ρόλο στην προσπάθεια αντιμετώπισης της πανδημίας με έγκαιρη και έγκαιρη ενημέρωση. Νομίζω ότι δεν υπήρξε ανταπόκριση στα ιδιαίτερα ζητήματα που έχουν θέσει από την ελληνική ενημερωτική περιφερειακή τηλεόραση. Τα παράπονα τους είναι παραπάνω από δικαιολογημένα και υπάρχει και ένα παράπονο ότι δεν έχει γίνει ποτέ μία συνάντηση, μία διαβούλευση μαζί τους, κύριε Υπουργέ. Θα θέλαμε λοιπόν τις απαντήσεις σας και κατά πόσο τα αιτήματα αυτά που έχουν θέσει έχετε διάθεση, έχετε πρόθεση, γιατί η διάθεση μπορεί να υπάρχει, έχετε πρόθεση να τα κάνετε πράξη και έτσι να ενισχυθεί η περιφερειακή τηλεόραση και ο σημαντικός της ρόλος. Το λόγο αμέσως πήρε ο κυβερνητικός εκπρόσωπος Στέλιος Πέτσας, ο οποίος ανέλησε όλο το πλαίσιο στήριξης των επιχειρήσεων κατά τη διάρκεια της πανδημίας, συμπεριλαμβάνοντας σε αυτές και την περιφερειακή τηλεόραση. Θυμίζετε ότι το πακέτο των μέτρων στήριξης περιέλαβε μεταξύ άλλων μέτρα με στόχο την ενίσχυση της ρευστότητας των επιχειρήσεων, μέτρα που αφορούν στις φορολογικές και ασφαλιστικές υποχρεώσεις, αλλά και στις εξυπόθεσμες οφειλές, μέτρα για τους εργαζόμενους των επιχειρήσεων. Ο Βασίλης Γκεγκέρογλου αναφέρθηκε συγκεκριμένα στην επιδότηση του μισθολογικού κόστους των εργαζομένων, στην πλήρη κατάργηση του ειδικού φόρου τηλεόρασης που καταβάλουν οι διαφημιζόμενοι, στην επέκταση της μειωμένης μηνιαίας πληρωμής ενοικίου στην Τίτζια και στην οικονομική ενίσχυση και στην εφαρμογή του κανόνα του 30% της κρατικής διαφημιστικής δαπάνης στα περιφερειακά μέσα μαζικής ενημέρωσης. Δεν είναι ο ρόλος της πολιτείας να αντιμετωπίζει με δύο μέτρα και δύο σταθμά μέσα που παίζουν τον ίδιο και ιδιαίτερα κρίσιμο ρόλο για την περίπτωση της περιφερειακής τηλεόρασης. Συγκεκριμένα, έχουμε συμπεριλάβει τους κωδικούς αριθμούς δραστηριότητας των κλάδων που πλήρωνται από την πανδημία και τους 12 ΚΑΔ που αφορούν δραστηριότητες μέσων μαζικής ενημέρωσης. Επιπλέον, για την ευρύτερη εφαρμογή των ευεργετικών μέτρων, συμπεριλήφθηκαν στη λίστα των πληττόμενων και επιχειρήσεις που είναι εγγεγραμμένες στο Μητρώο Επιχειρήσεων Ηλεκτρονικών Μέσων Ενημέρωσης, το Μητρώο Online Media, που τηρείται στη Γενική Γραμματεία Επικοινωνίας και Ενημέρωσης και περιλαμβάνει περίπου 900 επιχειρήσεις.